Η ταινία είναι μια ερωτική ιστορία ουσιαστικά, ανάμεσα στο Χάρη και την Ισμήνη, που είναι δύο πολύ διαφορετικοί άνθρωποι. Είναι το κλασικό love story μεταξύ δύο ανθρώπων πολύ διαφορετικών, που μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα καταφέρνουν και βρίσκονται και καταλήγουν μαζί. Είναι πολύ προσωπική η ιστορία. Είναι και με μικρομήκους που είχα κάνει παλιότερα, η οποία είναι αρκετά κοντά σε αυτό και ήθελα να την εξελίξω, να την κάνω μεγαλύτερη, ας πούμε. Ναι, αλλά είναι αρκετά προσωπική και έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετά χρόνια το σενάριο. Αυτό. Βλέπω δεν ήθελα να κάνω μια ρομαντική κομμαντή. Δηλαδή δεν ξεκίνησα έχοντας αυτό στο μυαλό μου. Για πολύ καιρό δεν ήξερα τι είναι αυτό που κάνω. Δηλαδή όταν προσπαθούσαμε να τα είχαμε για χρήματα και γυρνάγαμε δεξιά και αριστερά με το σενάριο, εγώ δεν ήξερα πώς να την τοποθετήσω την ταινία. Σου λέω, ξεκίνησα από τους χαρακτήρες, δηλαδή όλη τη ιστορία ξεκίνησε από τους δυο, το Χάρη και την Ισμήνη. Το χιούμορ προέκυψε στην πορεία, κυρίως μεταξύ, επειδή είναι πιο εμφανές ανάμεσα στις σκηνές του Χάρη και της Ισμήνης, λόγω του ότι είναι τελείως διαφορετική και λόγω του ο Χάρης είναι έτσι όπως είναι τέλος πάντων. Και μετά αυτό έγινε ακόμα πιο έντονο με τους ηθοποιούς, που είναι πάρα πολύ αστείο. Αλλά δεν είχα στο μυαλό μου η ρομαντική κομμάτι. Μ' αρέσει πολύ όμως το είδος. Το άφησα να πάει εκεί που πήγαινε, δηλαδή δεν προσπάθησα να το καθοδηγήσω προς μια κατεύθυνση. Δηλαδή όταν είδα ότι οι δυο τους μεταξύ, ο Μάκης με τη Βάσο δουλεύουν τόσο καλά μαζί και έχουν αυτή τη χημεία που έχουν, το άφησα να εξελιχθεί. Και δουλέψαν πάρα πολύ σε πρόβες και τέτοια και εφόσον μου άρεσε το που έβλεπα το άφησα, δεν είχα... Αλλά δεν είχα καμιά... επιθυμία να κάνω κάτι διαφορετικό ή να ανακαλύψω το σινέμα από την αρχή. Ήθελα να πω μια ιστορία ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που να είναι πραγματικοί χαρακτήρες. Αυτό. Όχι. Δεν αλλάξαμε πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα γράφτηκε σε αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Επειδή δεν έβρισκα λεφτά, έγραφα και για πολλά χρόνια. Αλλά το ύφος περισσότερο άλλαξε με τις πρόβες. Δηλαδή αυτό το πιο κωμικό προέκυψε στις πρόβες. Έκανα casting αρκετό καιρό. Τη Βάσο την είχα δει στο θέατρο αρκετές φορές και μου άρεσε πολύ. Αλλά δεν ήμουνα σίγουρη ότι είναι για το ρόλο, ότι κάνει για το ρόλο. Το Μάκη τον είχα δει σε μία μικρού μήκους που είχα δουλέψει, που είχε κάνει ένα πέρασμα 1 λεπτού και δεν είχε μιλήσει, αλλά είχα πάθει πλάκα με αυτό που έκανε. Ούτε πάλι ήμουν σίγουρη για το Μάκη. Γενικά ήθελα να είναι πολύ διαφορετικοί οι δυο τους. Αλλά μου φανόταν αρκετά επικίνδυνη η επιλογή αυτοί οι δύο μαζί. Αλλά με τα δύο δοκιμαστικά που κάναμε, είπα αυτό ήταν. Ο Μάκης είναι ένας τύπος έτσι αρκετά loud, όχι ωραίος, σηκώμενος, ας πούμε, που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Πολύ αστείος και πάρα πολύ εκτελετικός. Η Βάσο δεν είναι αυτό στην πραγματικότητα που είναι η Ισμήνη. Η Ισμήνη σαν χαρακτήρας είναι αρκετά ισοστρεφής και μαζεμένη και αρκετά κουμπωμένη, ας πούμε, σαν άνθρωπος. Η Βάσο δεν είναι έτσι, αλλά είναι πολύ καλή ηθοποιός. Και ταιριάξανε νομίζω σαν φυσίκα, ας πούμε, οι δυο τους. Αν είναι εμπορική θα το δούμε, φαντάζομαι, από την Πέμπτη και μετά. Δυσκολεύτηκα και να βρω χρήματα και να βρούμε διανομή αφού την είχαμε γυρίσει την ταινία.
Δηλαδή, πριν τις νύχτες της πρεμιέρας, είχαμε γυρίσει σε όλες τις εταιρείες, δεν υπήρχε την είχαν αρνηθεί όλοι. Ενώ και εγώ νομίζω ότι είναι αρκετά εμπορική, πολύ εμπορική. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, μπορεί να μην άρεσε η ταινία και αυτό να την αρνηθήκαν, αλλά οι ηθοποιοί. Εντάξει, ένας λόγος ίσως είναι ότι οι ηθοποιοί δεν είναι τόσο γνωστοί στην τηλεόραση, που κυρίως στη διανομή αυτό κοιτάνε νομίζω. Αλλά είναι μια αρκετά εύκολη ταινία, νομίζω. Θα δούμε, δεν ξέρω. Καμία πρόταση δεν μου έγινε. Όχι, εντάξει, τελικά τα λεφτά είναι από το κέντρο και από την ΕΡΤ. Και μετά μπήκε η Νόβα, αφού τελειώσαμε το γύρισμα. Οπότε κοίταξε, δεν έχουμε. Μετά στη διανομή η Village, σε ένα πρώτο κάτι που είχε δει, είχε κάποιες ενστάσεις με την ερωτική σκηνή και είχαν πει μήπως κοπεί η ερωτική σκηνή, ας πούμε. Αλλά μετά την απορρίψαν ούτως ή άλλως, άσχετα από την. Αλλά δεν ήθελα να την κόψω, δεν νομίζω ότι θα την έκοβα. Δεν σκεφτόμουν εμπορική ταινία. Δεν ήταν αυτό, δεν το είχα στο μυαλό μου. Δηλαδή, προφανώς ούτε το αντίθετο, μη εμπορική. Αλλά δεν στόχευα να κάνω κάτι που θα γίνει blockbuster. Ήθελα να κάνω μια ταινία, αυτό που σου έλεγα και πριν, μια ταινία που να νομίζω ότι μπορεί να την καταλάβει αρκετός κόσμος και να είναι οι χαρακτήρες πραγματικοί και κοντινοί, ας πούμε, στον θεατή. Όλα. Ήταν τρομερή εμπειρία. Εντάξει, ήταν αρκετά δύσκολα, γιατί ήταν περιορισμένα τα χρήματα, όπως πάντα. Είμαι πολύ χαρούμενη για τους ηθοποιούς που είχα, που ήταν τρομεροί συνεργάτες και τρομεροί επαγγελματίες. Δηλαδή, εκτός ότι είναι πολύ καλοί ηθοποιοί, είναι τρομεροί επαγγελματίες. Ήταν εκεί συνέχεια, ξέρεις, την ώρα τους, δεν καθυστέρησαν ποτέ τα πάντα. Πολύ καλοί άνθρωποι και πολύ καλοί συνεργάτες γενικά. Νομίζω ότι είναι τρομερά σημαντικό. Εντάξει, δυσκολίες υπήρχαν σίγουρα, αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένη. Πέρασαμε και καλά. Τι να πω, ίσως να είναι λίγο αισιόδοξα τα πράγματα. Θα έπρεπε να ήταν έτσι, όπως με όλα αυτά που γίνονται, δηλαδή με όλες τις επιτυχίες που έχουμε, που πάνε τόσες πολλές ταινίες πάνε καλά και αυτά, θα έπρεπε να είναι πολύ καλά, να καλυτερεύουν πολύ. Τώρα και με τον νέο νόμο, ξέρω, σκέφτομαι ότι είμαι αισιόδοξη, αλλά απ' την άλλη σκέφτομαι ότι δεν υπάρχουν και πολλές ελπίδες σε αυτόν τον τόπο. Δεν ξέρω τι να σου πω. Δηλαδή, όταν ζούμε σε μια χώρα που δεν μπορεί να επιβάλλει τον νόμο του καπνίσματος, πώς θα επιβάλλει το 1,5% στα κανάλια? Και είμαστε ένας λαός που δεν δέχεται να μην καπνίζει. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλές ελπίδες.